σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο στοιχειωμένους αυτοκινητόδρομους στο New Jersey της Αμερικής. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και να πατάτε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μου βίντεο. Πάμε τώρα να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι δύο αυτοκινητόδρομοι. Ο δρόμος Clinton φοβίζει τους οδηγούς για δεκαετίες. Περιβάλλεται από πυκνά, σχεδόν αδιαπέραστα δάση και υπάρχουν μόνο μερικά διάσπαρτα σπίτια, κάνοντάς τον να δείχνει σαν ένας εγκαταλειμμένος, χωρίς ζωή, αχανής δρόμος στη μέση του πουθενά. Το πιο μακάβριο για αυτόν τον δρόμο είναι ότι είναι γεμάτος με επικίνδυνες στροφές, που έχουν σαν αποτέλεσμα να συμβαίνουν πολλά αυτοκινητιστικά δυστυχήματα μέσα στα χρόνια. Επιπλέον, το συγκεκριμένο δρόμο τον έχουν συνδέσει με διάφορους τρομακτικούς θρύλους και παράξενες θεάσεις φαντασμάτων. Ένας από τους πιο γνωστούς θρύλους που σχετίζονται με αυτόν τον δρόμο είναι του αγοριού φαντάσματος στη γέφυρα. Αυτή η παλιά γέφυρα είναι κοντά σε μια απότομη επικίνδυνη στροφή του δρόμου και όπως ακούγεται, στοιχιώνεται από το φάντασμα ενός νεαρού αγοριού. Λέγονται πολλά για τη συγκεκριμένη ιστορία που περιλαμβάνουν ένα παιχνίδι θάρρους ή αλήθειας που κατέληξε άσχημα και έναν πνιγμό. Το στοίχημα της γέφυρας αναφέρει πως αν πετάξεις ένα κέρμα μέσα στο νερό, το φάντασμα του αγοριού θα στο πετάξει πίσω. Μερικοί επισκέπτες επιμένουν πως έχουν χτυπηθεί από νομίσματα και πετραδάκια, χωρίς ωστόσο να έχουν ρίξει τίποτα στο νερό. Άλλοι έχουν αναφέρει πως ενώ δοκίμαζαν αν ισχύει ο θρύλος και πέταξαν ένα νόμισμα στο νερό, είδαν το πρόσωπο του αγοριού να εμφανίζεται καθαρά σαν αντικατοπτρισμός μέσα στα νερά του ποταμού. Ένας άλλος θρύλος αναφέρει πως το αγόρι έχασε τη ζωή του ένα βράδυ όταν έσκυψε για να μαζέψει ένα νόμισμα από το έδαφος. Τότε ένα αυτοκίνητο πέρασε με μεγάλη ταχύτητα, δεν το είδε και το χτύπησε. Μια άλλη αναφορά μας λέει πως κάποιος που έριξε ένα νόμισμα από τη γέφυρα, κάτι το αόρατο ήρθε από πίσω του, τον έσπρωξε από το δρόμο και τον έριξε μέσα στο νερό για να τον σώσει από τη μοίρα που είχε το αγόρι. Γενικά το φάντασμα του αγοριού είναι σχετικά άκακο, αν εξαιρέσουμε το γεγονός ότι τρομάζει τους περαστικούς και τους οδηγούς πετώντας τους πέτρες. Μια παράξενη αναφορά έχει να κάνει με τα φώτα του αυτοκινήτου. Συγκεκριμένα, κάποιοι διερχόμενοι οδηγοί που περνάνε νύχτα από τον δρόμο Clinton βλέπουν ένα ζευγάρι από φώτα αυτοκινήτου στον μπροστινό καθρέφτη. Τα φώτα δείχνουν να επιταχύνουν προς το μέρος τους, κάνοντάς τους να νιώθουν άβολα, καθώς φοβούνται μην τους χτυπήσουν. Τότε όμως τα φώτα εξαφανίζονται το ίδιο απότομα όπως ακριβώς εμφανίστηκαν πίσω τους. Αυτό μοιάζει εντελώς παράλογο, μιας και δεν υπάρχει κάποιος δρόμος για να στρίψει το αυτοκίνητο στο οποίο θα έπρεπε να ανήκουν τα φώτα, ούτε κάποιο αμάξι που να έχει σταματήσει στην άκρη του δρόμου. Αυτό το περιστατικό έχει συμβεί αρκετές φορές σε αυτόν τον στοιχειωμένο δρόμο, αφήνοντας τους οδηγούς μπερδεμένους και φοβισμένους. Μια άλλη στοιχειωμένη τοποθεσία στο δρόμο Clinton είναι το εγκαταλειμμένο εδώ και πολλά χρόνια χιτήριο Clinton. Αυτό ήταν ένα μέρος στο οποίο έλειωναν σίδερο στη δεκαετία του 1700. Εξωτερικά έχει την όψη ναού και θεωρείται στοιχειωμένο, άγνωστο όμως από τι και πώς. Ένα από τα γεγονότα που το καθιστούν στοιχειωμένο είναι πως πολλές περιθωριακές ομάδες το χρησιμοποιούν για σκοτεινές τελετές. Το Jungle Habitat στο δυτικό Milford στο New Jersey ήταν ένα θεματικό πάρκο που άνοιξε το καλοκαίρι του 1972 και έκλεισε τον Οκτώβριο του 1976. Μέχρι τον Νοέμβριο του 1972 είχε 500.000 επισκέπτες, ενώ μέσα στο πάρκο υπήρχαν 1.500 είδη ζώων. Περιλάμβανε πολλές διαδρομές, κάποιες περιπατητικές και κάποιες κάνοντας σαφάρι.
Η παράξενη ιστορία του ξεκινάει μόλις έκλεισε το πάρκο. Πολλοί υποστηρίζουν πως δεν μετέφεραν όλα τα ζώα όπως θα έπρεπε. Σαν αποτέλεσμα, διερχόμενοι οδηγοί στον δρόμο Κλίντον έχουν αναφέρει ανατριχιαστικές συναντήσεις με παράξενα πλάσματα, κυρίως τη νύχτα. Το παρακάτω συμβάν συνέβη σε έναν άντρα που οδηγούσε στο σκοτάδι, με τα φώτα του αυτοκινήτου ανοιχτά. Σε μία στροφή του δρόμου, οι προβολείς του αυτοκινήτου αποκάλυψαν ένα παράξενο πλάσμα που έμοιαζε με μαϊμού να στέκεται στην άκρη του δρόμου. Τα μάτια του έλαμπαν με τον πιο αφύσικο τρόπο και από τη στάση του σώματός του φαινόταν επιθετικό. Περιττό να πούμε πως ο άνδρας πάτησε γκάζι, έφυγε γρήγορα και ήταν ευγνώμων που δεν έπαθε κάποιο ατύχημα από τη σύγχυσή του. Ακόμη και πριν κλείσει το πάρκο, υπήρχαν αναφορές για επιθέσεις από άρρωστα ζώα που είχαν δραπετεύσει από τις εγκαταστάσεις του πάρκου. Τόσα πολλά είναι τα περιστατικά που οι ντόπιοι πλέον θεωρούν εντελώς φυσιολογικό να οδηγούν και να δουν ένα καγκουρό να χοροπηδάει στην άκρη του δρόμου. Πολλοί αναφέρουν πως τα μυστηριώδη φαινόμενα που συμβαίνουν στο δρόμο Κλίντον ξεκινάνε από πολύ παλιά και προκλήθηκαν από εγκληματικές δραστηριότητες τόσο άσχημες που οι άνθρωποι απέφευγαν να περνάνε από το δρόμο αυτό τη νύχτα. Παρόλα αυτά, ακόμη και οι ηθαγενείς Αμερικάνοι και ύστερα οι πρώτοι άπικοι έβλεπαν τρομακτικά φαντάσματα και οπτασίες πριν καν γίνει γνωστό το μέρος για την υψηλή του εγκληματικότητα. Ο δεύτερος στοιχειωμένος δρόμος για τον οποίο θα μιλήσουμε και βρίσκεται στο New Jersey είναι ο δρόμος με την ονομασία Shades of Death, ο οποίος έχει μια φήμη η οποία ταιριάζει γάντι με το ανατριχιαστικό του όνομα. Ορισμένοι επικεντρώνονται στο νότιο μισό του δρόμου, όπου το παρακείμενο δάσος με τα αιωνόβια δέντρα του προσφέρουν σκιά ακόμη και τις πιο ηλιόλουστες μέρες. Από τα παλιά χρόνια υποτίθεται πως διάφοροι ληστές περίμεναν τα θύματά τους κρυμμένοι μέσα στις σκιές των δέντρων. Στη συνέχεια, αφού τους ευνηδίαζαν, τους έκοβαν το λαιμό και τους έπαιρναν ό,τι είχαν. Λέγεται ότι οι ντόπιοι για να εκδικηθούν αυτούς τους ληστές, όταν τους έπιαναν, τους λίντσαραν και ύστερα άφηναν τις σωρούς τους να κρέμονται από χαμηλά κλαδιά δέντρων ως προειδοποίηση για άλλους εγκληματίες. Πολλά φαντάσματα έχουν θεαθεί σε ανθρώπους που οδηγούν σε αυτόν τον δρόμο. Συγκεκριμένα, ένα πολύ γνωστό περιστατικό περιλαμβάνει το εντυπωσιακό βίντεο που είχε τραβήξει ο Jack Osborne στην τηλεοπτική του εκπομπή Haunted Highways. Εξ αρχής με το που έφτασε σε αυτόν τον δρόμο με την ομάδα του, ο εξοπλισμός τους άρχισε να μην λειτουργεί σωστά, ενώ στη συνέχεια βρέθηκαν και με ένα από τα λάστιχα του αυτοκινήτου κομμένα. Άλλαξαν το λάστιχο και καθώς γύριζαν πίσω στο δρόμο με τις κάμερες να βιντεοσκοπούν, κατάφεραν να πιάσουν μία φασματική φιγούρα να στέκεται κοντά στα δέντρα στην άκρη του δρόμου, σαν να τους παρακολουθούσε που περνούσαν. Μήπως το συγκεκριμένο φάντασμα είχε κάποια σχέση με το κομμένο λάστιχο? Μήπως ήταν ένα από τα θύματα των ληστών που είχαν χάσει τη ζωή τους σε αυτόν τον δρόμο? Κανείς δεν θα μάθει. Αυτή η φασματική μορφή είναι μία από τις πολλές απόκοσμες φιγούρες που έχει αναφέρει ο κόσμος πως έχει δει σε αυτόν τον δρόμο. Ένα άλλο φάντασμα που κάνει συχνά την εμφάνισή του λέγεται πως κατοικεί σε μια συγκεκριμένη έκταση δάσους με το τοπονύμιο Jenny Jump Forest. Λέγεται πως το συγκεκριμένο δάσος πήρε το όνομά του από την Jenny, μια νεαρή γυναίκα που έχασε τη ζωή της πηδώντας από τον γκρεμό. Μέσα στα χρόνια την έχουν δει πολλές φορές να περπατάει ανάμεσα στα δέντρα. Οποιοδήποτε σταματήσει για να τη βοηθήσει, εκείνη από το πουθενά εξαφανίζεται. Μία άλλη περιοχή του συγκεκριμένου δρόμου που είναι γνωστή για θεάσεις φαντασμάτων είναι το Haunted Hollow. Πολλοί οδηγοί έχουν δει φιγούρες φαντασμάτων από μακριά, όμως μόλις πλησιάσουν εκείνες μυστηριωδώς εξαφανίζονται.
Μία από αυτές είναι μια νεαρή γυναίκα, ντυμένη με ένα καμένο και σκισμένο φόρεμα. Λένε πως το φάντασμα ανήκει σε μια νεαρή κοπέλα που ο συνοδός της έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου και τράκαραν. Η κοπέλα έχασε τη ζωή της και συχνά την έχουν δει να περπατάει στη μέση του δρόμου σαν χαμένη. Έχει τρομάξει πολλούς που οδηγούν το βράδυ σε αυτόν τον δρόμο και έχει προκαλέσει πολλά δυστυχήματα καθώς οι οδηγοί προσπαθούν να την αποφύγουν. Μια τεχνητή λίμνη που βρίσκεται παράλληλα με το δρόμο έχει τη δική της μυστηριώδη φήμη, ειδικά για τον τρόπο με τον οποίο πήρε το όνομά της. Κάποια περίεργα περιστατικά ξεκίνησαν να συμβαίνουν κοντά στη λίμνη όταν ολοκληρώθηκε η κατασκευή της. Αμέσως το όνομά της συνδέθηκε με εμφανίσεις φαντασμάτων και έτσι πήρε το όνομα Ghost Lake. Μία από τις κοινές αναφορές είναι αυτή που ένας πεζοπόρος, ενώ περπατούσε γύρω από τη λίμνη τις πρώτες πρωινές ώρες, είδε υδρατμούς να δημιουργούνται πάνω στην επιφάνειά της. Το περίεργο όμως ήταν πως οι υδρατμοί άρχισαν να παίρνουν μια μορφή που θύμιζε άνθρωπο. Παρόμοια περιστατικά συμβαίνουν αρκετά συχνά, αλλά έτσι όπως εμφανίζονται το ίδιο γρήγορα εξαφανίζονται, αφήνοντας τους θεατές τρομοκρατημένους. Άλλοι επισκέπτες έχουν αναφέρει πως αργά το απόγευμα ή το βράδυ ο ουρανός πάνω από τη λίμνη γίνεται φωτεινός, λες και είναι μεσημέρι. Καμιά λογική εξήγηση δεν έχει δοθεί για αυτό το παράξενο φαινόμενο, αλλά πολλοί το έχουν δει. Μερικοί πιστεύουν πως δημιουργείται επειδή η τεχνητή αυτή λίμνη κατασκευάστηκε πάνω από ένα νεκροταφείο μιας φυλής Ιθαγενών, τους Λενάπη. Έτσι τα ανήσυχα πνεύματά τους λέγεται πως ακόμη στοιχιώνουν τη λίμνη. Ο δρόμος Edge of Death είναι γνωστός για την πολύ πυκνή ομίχλη που εμφανίζεται ξαφνικά σαν αποτέλεσμα να δημιουργούνται πολύ επικίνδυνες καιρικές συνθήκες. Καμία λογική εξήγηση δεν έχει δοθεί ούτε για αυτό το φαινόμενο, καθώς η εμφάνισή της είναι εντελώς τυχαία και δεν σχετίζεται με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή. Οι οδηγοί αναγκαστικά μειώνουν υπερβολικά την ταχύτητά τους και προσπαθούν προσεκτικά να τη διασχίσουν. Όμως, ενώ τους έχει καταπιεί αυτή η ομίχλη, πολλοί βλέπουν παράξενες φιγούρες και σκιές γύρω από το αμάξι, αφήνοντάς τους τρομοκρατημένους και αδύναμους να αντιδράσουν, καθώς είναι αδύνατο να αναπτύξουν ταχύτητα και να φύγουν. Λένε πως σε αυτόν τον δρόμο εμφανίζεται και ένα πολύ έντονο λευκό φως, το οποίο μόλις το πλησιάσεις σβήνει απότομα. Ένας τοπικός θρύλος λέει πως αν το φως γίνει κόκκινο ενώ το κοιτάζεις, πρόκειται να χάσεις τη ζωή σου. Πέρα από το λευκό φως, μάρτυρες αναφέρουν και για ένα λευκό σφαιρικό φως, το οποίο εμφανίζεται κοντά στο δρόμο Λινάπη και ακολουθεί τους οδηγούς μέχρι το δρόμο Sage of Death, όπου και χάνεται. Ο δρόμος Sage of Death πιστεύεται επίσης πως είναι η κατοικία και ενός πνεύματος Ιθαγενή, το οποίο παίρνει τη μορφή ελαφιού τα βράδια. Λένε πως το πνεύμα νευριάζει αν οι διερχόμενοι οδηγοί δεν κόψουν ταχύτητα και δεν προσπαθήσουν να το αποφύγουν και έτσι βρίσκονται μπλεγμένοι σε ένα αυτοκινητιστικό ατύχημα ως μάθημα για την υπεροψία τους. Η φύση γι' αυτό είναι το μεγαλύτερο αγαθό και πρέπει να την προστατεύουμε. Οι οδηγοί λοιπόν που αδιαφορούν και δεν προσέχουν παθαίνουν ένα πολυέξοδο συμβάν. Το New Jersey έχει δύο από τους πιο στοιχειωμένους αυτοκινητόδρομους στην Αμερική. Πνεύματα που ζητάνε δικαίωση και άλλα που προστατεύουν τη γη τους από τους απρόσεκτους οδηγούς. Ιστορίες για παράξενα φώτα και πλάσματα που κρύβονται στις σκιές του δρόμου. Αυτή η πυκνά δασωμένη περιοχή κρύβει πολλά μυστικά που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Αυτό ήταν το βίντεο και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε η νέα σειρά για στοιχειωμένους αυτοκινητόδρομους. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και να πατάτε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο μου βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!